Είπαμε ποια AD carry είναι open. Το μόνο AD carry που είναι top tier και λέμε ότι είναι γκουμαγιού σε special είναι ο Βάρους. Αλλά νάτος. Το θέμα είναι ότι παίρνει η Ρούλα εδώ, γιατί η Ρούλα κανονικά θα έπαιρνε As. Αλλά έχουμε και αυτό. Όχι, η Pop είναι down, Αν θες να πας Ζάγερα Καν. Η άλλη μπάνα Pop έχει Ζάγερα Καν. Εντάξει, έχουν support. Δεν έχουν support εδώ πέρα οι T1. Έχουν άπειρα support. Θα πάνε Λεώνα ή θα πάνε Alistar. Γιατί ο Alistar ακούγεται, αλλά έχει δύσκολο χρόνο να πέφτει πάνω στην Azir και αυτούς. Πρέπει να παίξει full λοκαρισμένα. Λεώνα είναι λίγο πιο εύκολο να παίξεις και μπορείς να παίξεις και γύρω από το ρακάνι να τον κάνεις burst. Σε κάνω zoom, γέρια. God damn it. Ρενάτα. Ρενάτα για να παίξει με το front line σου. Οκ. Παιδιά, αν έπαιρνε Nidalee θα ήταν super hype, ναι ή όχι. Πείτε μου λίγο. Το prediction φαίνεται πολύ δυνατό. Ο λαός ψηφίζει με τη τσέπη του, ρε φίλε. Μιλάει με τα λεφτά του. Όχι τρολιές. Ο Γκουμαγιούση παίζει lethal με Ghost. Παρότι παίζει εναντίον Azir, Skarner, Jace θέλει να παίξει τον Hit. Το πρόβλημα εδώ με την T1 είναι ότι πρέπει ο Doran να είναι ok στο παιχνίδι και πρέπει ο Doran να βγάλει καλά το counter matchup. Γιατί αν δεν το κάνει αυτό, θα ζοριστούν πάρα πολύ με το ποιος θα μπαίνει μπροστά. Γιατί ξαναλέω, παιδιά, οι Geng έχουν Azir και ο Azir παίζει με Grasp. Θα είναι tanky. Δεν ξέρω κατά πόσο θα μετρήσει αυτό. Μπορεί το tempo να ήταν καλύτερη επιλογή. Αλλά είναι ο Chovy. Ο Chovy είναι από τους λίγους παίκτες που ακόμα μπορούν να κάνουν τον Grasp να δουλέψει. Hello, Καρατζά, καλημέρα. Αλλά ο Sion θα πεθαίνει. Ειδικά αν δεν είναι πολύ μπροστά. Ο Azir σερεντάρει αυτούς τους champions. Πες γιατί άρχισες. Παιδιά, δεν άργησα. Ήρθα στην ώρα μου. Απλά δεν ήταν να καλύψω το πρώτο series σήμερα. Σας παρακαλώ. Είμαι στην ώρα μου. Ο Owner με Xin Zhao έχει 6-0. Παλικαρίσιο. Έχουν ελπίδα η T1, ναι. Έχουν πολύ μεγάλη ελπίδα. Έχουν κάνει τρομερό step up. Παιδιά, είναι σε ένα full μεγάλο streak. Από τη στιγμή που το roster έμεινε ίδιο, σταμάτησαν με τις χαζές αλλαγές. Έχουν ξυπνήσει. Είναι η T1 που ξέραμε. Ο Sion μέχρι τώρα προηγείται στο matchup 3-0. We expect T1 to do this, right? They often do play for lane dominance. And the Lovers duo certainly gets the job done later on in the game, but against double range can be hard. I know. Ειδικά, οι T1 έχουν φανεί πολλές φορές να είναι ο κρυπτονίτης της Geng όταν είναι στη μέρα τους. Okay, όταν δεν είναι στη μέρα τους, ενώ να τους πάρουν game, πρέπει να θυμηθούμε ότι σε best of 3 η T1 έχει να κερδίσει τη Geng 2,5 χρόνια νομίζω. Και σε best of 3. Η τελευταία φορά που κέρδισε η Geng, συγγνώμη, η T1 τους Geng ήταν στο παγκόσμιο. Αν εξαιρέσουμε το παγκόσμιο, στις τελευταίες 13 σειρές, το σκόρ είναι 12-1. Αλλά πάντα τους παίρνουν games. Για βλέπουμε LCK, είναι κορεάτικο το τουρνουά που βλέπουμε. Regular season, αλλά η T1 αν πάρει αυτό το win, όχι μόνο ψιλολοκάρει το top 3, αλλά πλησιάζει για δεύτερη θέση. Πού πάει ο Chovy? Δεν το πήρε επιθετικά steps για να τρεϊντάρει, αλλά δεν περίμενε τον Xin Zhao. From Ona as he moves back towards his newly respawning Raptors. I thought he probably dodged the jump. Yeah, I think he was actually already out. Yeah, but not wanting to run the risk. And what this allows you Anyway, to do is Faker με Άρη είναι λίγο το deadly pick. Του έχω ακούσει ότι έχει ένα καλό σκηνάκι, το οποίο δεν παίζει. Για κάποιο λόγο.
Το Grasp σαν σύνολο μπορεί να πάρει άπειρα. Θες να φτάσει σε άπειρα Grasp, δεν σταματάει ποτέ. Για MSI περνάνε 2 top ομάδες, αλλά είναι και τα playoffs, που τα playoffs είναι περίεργα στο LCK. Και γι' αυτό οι T1 θέλουν να δείξουν χαρακτήρα, θέλουν να δείξουν χαρακτήρα. Wait. Λολ, εδώ νόμιζαν οι Genji ότι κάνουν swap, οι άλλοι, ωραίο και ο αδερφέ μου, και γι' αυτό ο King περπάτησε bot, αλλά τελικά δεν κάνανε swap, κάνανε fake out το ένα στον άλλον. Και καταλήγουν πάλι στα lanes τους, γιατί εδώ ο King θέλει να παίξει versus τον Doran, δεν θέλει να τον αφήσει να φύγει από το matchup. Το matchup τώρα παίζεται. Το matchup γίνεται δύσκολο στο πρώτο item, στο δεύτερο item, όπου ο King θα πάει για κάνα lethality αντικείμενο, ενώ ο Doran θα στακάρει τα resistances. Και εκεί που στακάρει resistances, εκεί είναι δύσκολο να τον σκοτώσεις και τον ξανακάνεις outscale πιο μετά στο παιχνίδι, όταν έχεις βγάλει πάρα πολύ damage. Hello Nico. Hello Pedri. Όποιον δεν χαιρέτησα, καλησπέρα παιδιά. Είναι ματσάρα σήμερα και ελπίζουμε 3 games μέχρι να πάμε να καστάρουμε HLL. Οκ, ελπίζω να είστε μαζί μου. Owner παίρνει το δράκο. Είπαμε, αυτή τη στιγμή η T1 δεν τους χαλάει το draft. Το bot side τους είναι πολύ δυνατό. Πήκαραν Renata για να έχουν το lane pressure και το έχουν. Ο Skarner σε Xin Zhao είναι αδύναμο matchup στην αρχή. Ο Xin Zhao τον δίνει. HLL έχει game space versus φάντασμα για το ποιος θα πάρει πρώτος και ποιος δεύτερος στον τελικό. Δεν είναι το brand γιατί το βλέπουμε καθόλου. Πολύ risky pick. Σε ένα μέτωπο που οι AD mid laners είναι λίγο περιορισμένοι. Γιατί ο Brand θέλει AD mid laner και θέλει πολύ καλό setup support, οπότε μόλις πικάρεις Brand, περιορίζεσαι στο draft. Ενώ ξέρεις, η Lilia είναι η εναλλακτική που είναι και πιο εύκολη, γιατί σετάρει τον εαυτό της πολύ πιο εύκολα. Όσο είναι το format στο HLL, οι top 3 πάνε LAN και είμαστε στο τελευταίο παιχνίδι. Ξέρουμε ποιες ομάδες είναι στο LAN στο HLL. Και το Σάββατο θα έχει ένα game που ο νικητής θα παίξει με τον νικητή από σήμερα. Ενώ στο LAN το Σάββατο. Nice Faker! Ας το έχετε το charm όμως. Αν είναι δυνατόν θα πεθάνει κιόλας. Ρε φίλε, το έπαιξε σαν τον Faker, αλλά μετά... Φλάσαρε μπροστά από τον dash του. Ναι, ας το έξαν πολλά πράγματα. Ο Τσόβι για άλλη μια φορά ρουφάει την πίεση. Ωραίο movement. Ωραίο movement. By the way, το σημερινό game HLL δεν είναι relevant. Όποιος κερδίσει πάει κατευθείαν τελικό, περνάει κατευθείαν με Masters. Δεν θέλει άλλο game. Kind of reminds me of his Corki actually, where he gets jumped on by an Ambassador and just presses Gatling gun and does nothing and wins the trade. Oppressive το bot, πολύ oppressive. Το Renata έχει βγάλει το value του για αρχή. Θα μου πεις μικρό lead ρε φίλε, 137 gold. Αλλά πιέζουν και εφόσον το βάρος παίζει on hits και η Larry σκελάρει καλά. Θα έχουμε contest. Ο Canyon είναι πίσω. Είναι πίσω. Δεν έχει το level και θέλει όπως και τίποτα να πάρει ένα void. Αλλά έχεις να παίξεις Renata versus Raka. Το πήρε. Μπορούν να φύγουνε. Δεν ξέρω καν αν θέλουν να παίξουν δεύτερο. Βέβαια έχουν πράει από το mid. Αν δει το Τσόβι είναι πιο κοντά στο rotate. Έχει ζωνάρει τον Faker μέσα στο tower και ο Faker δεν έχει flash και ulti. Αλλά δεν θέλουνε παιδιά, δεν θέλουν να το παίξουνε. Το team comp τους δεν λειτουργεί ακόμα. Λοιπόν, ο Faker έχει 0 στα 3. Πού σε no polls. Πάει καλά γιατί έχουμε τον derby μπροστά μας. Ωραίος ο King πάντως, έχει βγάλει το lead στο laning phase. Είναι 3 waves σχεδόν μπροστά. Όσο πουσάρει. Που είναι ok για τον Jace, όπως είπαμε, τώρα είναι που μπορεί να πουσάρει. Τώρα που δεν έχει armor ο αντίπαλός του. Έχω πάντα την απορία γιατί πηγαίνουν Ghost Blade σε αυτό το matchup.
και δεν πηγαίνουν κατευθείαν cleaver, γιατί έχεις και Ζινζάο αντίπαλο. Έχεις πραγματάκια. Ότι λες καν στα δύο grabs είναι το point. Δεν τον ενδιαφέρει το point. Τον ενδιαφέρει να πάρει το XP και να μην ξεφύγει honor. Δεν πήρες Skarner vs Ζινζάο για να παίρνεις objective. Ξέρεις ότι θα τα χάσεις. Το θέμα είναι να μην μείνεις πίσω στο XP. Και επίσης στα 3 παίρνεις και τον Μπαρμπαδέλη, τώρα δεν έχουν καν τον Μπαρμπαδέλη. Το comp της Geng τι είναι? Ας χάσουμε ό,τι μπορούμε στο early game, αλλά να μην χάσουμε το game. Οκ, γιατί έχουμε Azir, Jace, Zaya, Skarner. Δεν έχουν απάντηση μεγάλη 81. Αν το game πάει στο 35, πρέπει να παίξει το game της ζωής του ο Γκούμα. Γι' αυτό οι T1 πρέπει να βγουν μπροστά. Ωραίο, γιατί έβγαλε slingshot, το καλύτερο buy που έχει για να πάει για Yuntal. Αν δεν είχε BF. Ναι, παιδιά, είμαστε ακόμα BO3 η Κορέα έχει BO3 για αρκετό καιρό. Καλά, μένει full πίσω. Ζορίζεται σίγουρα, αλλά είναι πώς τώρα ο Βάρος πήγε μπότες. Οκ, η Ζάκια πήγε για παρόμοιο attack speed, αλλά όχι για το movement speed. Αλλά δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Αν πας back και θέλεις να βγάλεις Yuntal πρώτο, δεν έχεις κάτι άλλο να πάρεις. Αυτό το 1300 reset είναι αναγκαστικό μερικές φορές. Αυτό φαίνεται promising. Εδώ θα πάρουν. Δεν έχει ult, θα του πάρουν το flash σίγουρα. Είναι dead. Δεν έχει ult, παιδιά. Δεν μπορεί να ξεφύγει. Πίστευα ότι θα του πάρουν το ult, αλλά δεν έχει ult. Βλέπετε, ανταλλάσσουν δράκο με kill. Η λογική ποια είναι? Ότι δεν μπορώ να παίξω ακόμα το δράκο. Οκ, δεν έχω τα όπλα. Η Ζάκια μου τώρα έβγαλε BF, ο Ρακάν μου δεν έχει αντικείμενο. Έχουν Ρενάτα, έχουν βάρους με τα chains που είναι πολύ δυνατό. Οπότε δεν παίζουμε το δράκο, ανεβαίνουμε top και δημιουργούμε εδώ το πλεονέκτημα. Όπου τώρα ο King θα βγει περίπου 1000 gold μπροστά. No, Paul, δεν μπορείς να πας Alive πρώτο. Το Yuntal είναι ψηλομά στο competitive. Διότι το Yuntal έχει το καλύτερο 2 item spike από οποιοδήποτε άλλο combo. Δηλαδή, αν έχεις Yuntal συν ένα item, είναι καλύτερο από οποιοδήποτε άλλο 2 item combo. Ωραία, να σας πω τι θεωρούμε για το Yuntal. Το σκεφτόμουν τις προάλλες, φίλε, καθόμουν και έκανα λίγο τα κλασικά μαθηματικά μου. Το Yuntal για ποιο λόγο είναι το καλύτερο πρώτο αντικείμενο στο παιχνίδι? Γιατί ενώ δίνει crit, δεν αγοράζεις το crit. Το crit, ενώ είναι πολύ καλό stat για AD carries, όσο λιγότερο crit έχεις, τόσο πιο useless είναι. Που σημαίνει ότι το 15% crit rate είναι λιγότερο gold value από το 75% crit rate. Οπότε παίρνεις Yuntal. Το Yuntal δίνει 0 crit από αυτά που αγοράζεις, αλλά με το δεύτερο item σου έχεις 50% crit. Που σημαίνει ότι χτυπάς τεράστιο spike και το crit σου μόλις το αγοράσεις έχει mad value. Καταλαβαίνετε τι εννοώ? Ας το έχεις τα chains, καλό αυτό. Έλα εδώ red buff. Είναι μεγάλη θεωρία αυτή, φίλε, γιατί όταν πληρώνεις όλο αυτό το gold για να πάρεις crit και σου λέει πάρεις 25%. Καλησπέρα. Το προηγούμενο είναι τον Genji που είναι στην Κίνα. Ο Doran καλό trade. Να βλέπετε, έβγαλε Warden's Mail. Δεν είναι καν fed και πάλι αντέχει. Παιδιά, θυμάται κάποιος πόσο penetration κάνει ο Jace όταν αλλάζει σε range form και βαράει μια φάπα? Oh shit, faker! Παιδιά, λίγο CC να φέρουμε. Δεν τον κάναμε πολύ CC. What? Τον πιάσανε με ό,τι υπήρχε. Δεν κουνήθηκε, πέτυχαν τα πάντα. Θα το πει Pauls, συμφωνώ με αυτό αν σκοπός σου είναι να θες να παίξεις αυτά τα λεπτά του παιχνιδιού. Γιατί ο Ruler σε αυτό το παιχνίδι δεν είχε σκοπό να παίξει. May χωρίς BF. Τον βλέπεις απλά φαρμάρει όλο το game, δεν κάνει κάτι, πιάνει waves. Τον έχεις δει να φορσάρει ποτέ. Θα το πει πολύ ωραίο κόμπο. Δεν είχε που να πάει.
or knockup rather into the E from Kenyon, into the ultimate, into the Rakan CC. Ξέρεις γιατί βγάζει γη όμως και έχει και έχεις ότι δεν ξέρω, εγώ θα έλεγα γιατί όχι Cleaver vs Sion, αλλά όλοι πάνε Ghostblade. Only downside for Geng is that Όπου μου κάνει εντύπωση και πρέπει να ρωτήσω κανένα το planer. not to Chovy, which obviously is something that you would have preferred. Now, outside of Guma, it is actually going to be hard to kill Kenyon as the game goes on. Push the dimension of it. Yes, and also he has actually been pretty active, so... Παιδιά, πιάστε μου και με ένα ρετμπουλάκι. Ένα ρετμπουλάκι καρπούζι όμως, γιατί το χρειάζομαι. Το ότι η Geng είναι μπροστά όμως είναι mental. Είναι mental. Αυτός ο Sion τους έχει επηρεάσει αρκετά. Επίσης, ένα icon in combination... 25% Ουφ, πολύ είναι. Το passive. Παιδιά, το passive του Jace έχει 25% armor pen. Είναι πολύ. Θέλω να τον κλείσουν από κάθε σημείο. Έχει flash. Έχει flash. Και το πρόβλημα ξέρετε ποιο είναι. Ότι δεν του κάνουνε damage. Πιάσανε τον φίλο του. Πώς την πλήρωσε ο King. Είναι ο Σκάρνερ και λέει κουπτίδου κτίδου και απλά περπατάει και ο Κιν είναι εκεί και τρώει τα chains. Και το Charm. Μπαίνει μέσα ο Ντούρος. Flash, Charm. Σηκώνει Γκούμα, ulti ruler. Μπορεί να φέρει τα φτερά, αλλά φλασάρει μακριά. Ο Γκούμ είναι πάνω, το κάνει μαζί με τον Τζόβι. Μπορούν να πάρουν το kill γρήγορα χωρίς να πάρει revive. Μέσα ο Owner κάνει knock-up στον Τζόβι. Αυτός μπορεί να πετάξει το δικό του τοίχο. Πιάνουν πάλι τον Owner. Πάρα πολύ damage, είναι dead. Ο Ντόραν, σαν μεγάλος τείχος, στέκεται μπροστά και να πάρει ένα kill στον Σκάρνερ που ήταν πάρα πολύ tanky, αλλά συνεχίζει. Θέλει και τον Τζόβι. Φλασάρουν και οι δύο όσο η Ρούλα έχει ξεφύγει. Όλο το fight βαράει for free. Και μπορούν να πάρουν 3 kills συνολικά από εδώ, χάνοντας τον Jungler και πριν το top τους. Was it all a bait in the end? No, I think he just made a mistake. I hope we get that whole reel because Τσόβιν 3-0. some jitters for the teams, but Hello, Πίκλα, καλησπέρα, μέρα. felt like an overinvestment. Then Keen walking back into it with a nice charm from Faker, but then the fight set up for Geng. Δηλαδή, θέλω να δείτε εδώ το πώς έπαιξε ο Ντούρο, ρε φίλε, γιατί μου αρέσει ο Ντούρο όμως. Οκ, γιατί είχε full σκεπτικό το κάθε play που έκανε. Γιατί ανάγκασε τον Κέρια να παίξει reactive. Τι εννοώ να παίξει reactive, ο Κέρια πρέπει να κάνει hookshot πάνω στο Rakan. Θέλω να δείτε εδώ ότι δεν μπαίνει κατευθείαν ο Rakan. Του λέει, κάνε με hookshot, εδώ, κάνε με hookshot. Βλέπει ότι δεν μπορεί να τον κάνει hookshot και φλασάρει. Εκτός αν δεν είχε το cooldown και με τη flash. Χίλια συγγνώμη. Πρέπει να σας λέω τι σκέφτομαι. Εδώ προσπάθησε ο Ντόραν πάρα πολύ tanky for real. Πήρε και το flash του Τσόβι, αλλά δεν μπορεί να ξεφύγει. Παιδιά, ο Faker παίζει πρώτο item Rod of Ages, δεν κάνει damage. Αλλά αυτό είναι καλό. King πάλι κάτω! Μεγάλος Ντόραν με μεγάλη ulti. Τσόβι! Δεν θα πετύχει ποτέ Charm. Καλή ulti. Αλλά τανκάρει ρε φίλο ο Owner. Τον έπιασε ο Ιρούλα. Ένα ακόμα auto. Τι flash ήταν αυτό! Εντάξει, και ο Faker έκανε. Oh my god, τι κάνει ο Τσόβι! Τι κάνει ο Τσόβι, γιατί μπήκε μέσα! What? Ο μπρο μου νόμιζε ότι είναι ο Faker. Ρούλα 1v4. Τι βλέπω. Bro, τι movement είναι αυτό, crazy! Αλλά δεν κάνει damage. Μπράβο, King, τρομερό παιχνίδι. Γιατί πήγε μέσα ο Τσόβι! Η Ρούλα είναι μέσα τη Ρούλα, έλαντε. Holy! Πολύ δυνατά μηχανικά plays, παιδιά. Ο Faker δεν πετυχαίνει charm. Το θέμα είναι ότι ο Faker δεν πετυχαίνει charm και αυτό έχει μεγάλο αντίκτυπο στα fights, αλλά παίζουν πολύ ωραία. Πέτυχε ένα και δείτε τι είχε ως αποτέλεσμα. Αλλά εδώ ο Ντόραν το έπαιξε πολύ ωραία. Knock-up, ulti, boom, down. Πρώτα πέφυγε όλα. Είναι τρελός.
Αλλά εδώ γιατί μπήκε? Ήθελε να πιάσει και τον Faker. Bro, ο Τσόβι μπαίνοντας μέσα φώναξε για τον Smash. That's kind of insane to me. And then the follow-up is that, yeah, the Dragon goes to Geng, Είναι δράκο. but the gold, it's still close to 2K. That's parity to me. Ωραία, ο Faker πηγαίνει με build που λέει παιδιά εγώ δεν κάνω damage, καλή τύχη. Γιατί έχει Road of Ages και Cosmic Drive. Ο top laner μου κάνει split push. Πρέπει να πάει ο Faker γιατί ο Doran σε λίγο έχει τύπη. Το tower μπορεί να πέσει μέχρι να φτάσει. Το tower θα πέσει. Το tower θα πέσει και να πεθάνει. Μπρο, ψόφα γι' αυτό. What are you doing? 700G. Εκτός αν είναι το κλασικό σετάρο το tower για τον Τσόβι. Για να πάει ο Τσόβι να το πάρει. Παιδιά, γνώμη για το build του Τσόβι. Κάτσε, τι builds βλέπουμε? Liandry's Rylai's για τον Azir. Road of Ages Cosmic Drive. Παίζουμε στο προηγούμενο patch, παίζουμε στο 9. Τι μαγειρικές έχουν κάνει εδώ πέρα οι παίκτες. Ωραία, τες είναι ότι θέλουν να βγάζουν. Να πω ότι λες ψέματα. Το Grass Pazir μπορεί να το παίξει μόνο ο Τσόβι, by the way. Δεν το έχει βγάλει κανείς άλλο σωστά. Εδώ και πολύ καιρό. Φίλε, αν ήμουν T1 θα με τρόμαζε πάρα πολύ το ότι ο Ruler έχει παίξει ανενόχλητος όλο το παιχνίδι. Γιατί η διαφορά στο top έκλεισε. Ο Doran τη δουλειά του την έκανε. Τώρα ο Kin θέλει αντικείμενα για να κάνει damage και μετά πρέπει να πάει full split. Αλλά το AD carry είναι λίγο scary. Συνήθως να παίζουν βάρους, τρομερό laning phase και πολύ versatility. Το Frozen Heart του λείπει του Τσόβι. Καλά, μην το γελάς. Εδώ πέρα αν είχε πει το planer θα πήγε να μπει Salmas. Το κλασικό play. Παιδιά, αυτό το play να το ονομάσουμε το Genji play. Εσύ τι κάνεις? Φύγε από πάνω μου! Θα το ονομάσω το Genji play. Αφήνουνε tower low στο map για να τα πάρει ο Τσόβι. Ποια είναι η γνώμη σας γι' αυτό? Burst it, δεν έχουνε jungler. Δεν μπορώ να καστάρω, θέλω να φτεριστώ. Δεν είναι δυνατόν, είμαι αλληλικός στη μαλακή στο Genji. Οκ! Μπρο, ωραίο fight για το D1. Φόρσαρε χωρίς τον Honor και πάλι κέρδισε. Έχασε μόνο τον Kuma. Και πήρε 3 kills. Ωραίο κόμπο εδώ. Και ο Doran παίζει καλά, παιδιά. Ο Doran actually παίζει πολύ καλά σήμερα. Tower. Και εδώ πρέπει να πάει ο Canyon και να σμαϊτάρει αν μπορέσει το... Α, δεν μπορεί. Θα κρασάρει το μάτι, ό,τι και να γίνει το Herald. Making this gold lead just a little bit smaller as Canyon. Yeah, looks for the impale, but sometimes just the raw impale doesn't really work, and that's going to happen again. Okay. Και η διαφορά μικραίνει ακόμα παραπάνω. Δείτε τον Τσόβι. Για κάποιο λόγο ο Τσόβι παίζει πολύ aggressive positioning και τρώει flash ulti από τον Doran, φίλε. Flash ulti. Όχι, έχουμε κι άλλο. Πιάσαν τον Κερδιά, αλλά φλασάρει. Ο Canyon και ο Faker, ρε φίλε, είναι περιπτώσεις. Ο ένας δεν πετυχαίνει ult, ο άλλος δεν πετυχαίνει charms. What is happening? Ωραίο game πάντως, καθόλου βαρετό. Turbo games. Εδώ η ρούλα έχει infinity, αλλά αυτός τρώει damage. Θα τολμήσω να πω όχι. Και ο Τσόβι δεν παίζει με τον build με το Shred.
T1 not giving them an open, went down to one. Yikes! Ο Faker με αγχώνει. Δείτε εδώ ρε μαλάκα το Sion. Ποτά. Πέθανε. Λοιπόν, θέλουν το kill για το reset. Το πήραν. Ο Doran ζωντανός μπορεί να κάνει νόκα. Πήρε ασπίδα. Είναι πάρα πολύ healthy κιόλας. Ο Owner είναι low τώρα. Το snipe. Πιου. Δεν το πέτυχε. Αλλά κάνει πάρα πολύ damage στους άλλους. Και μπορούν να σμπρώξουν για tower. Μπορεί να χάσουν ένα kill. Αλλά μπαίνουν πάλι μέσα. Κάνουν slow εδώ οι Geng. Θέλουν tier 2. Αλλά το wave καθαρίζεται και μετά οι T1 μπορούν να φύγουν μακριά. Βρήκαν το reset πάνω στον Duro. Ο Duro δεν φλάσαρε και η ανταλλαγή gold είναι ίδια. Αλλά από Summoners έκανε flash ο Canyon βλέπω. Ενώ έκανε flash ο Owner. Και οι δύο junglers no flash τώρα. Canyon έχει ulti. Θα τον απαγάγει. Τον στέλνει πάνω στον top laner. Το damage είναι πολύ. Θα πάρει το kill πίσω Faker. 1,8 τα ήταν αρκετό και ο Kerry έρχεται από το side. Χρησιμοποιεί το hostile take over και η Ρούλα κάνει πολύ damage πάνω στον jungler της. Αλλά παίρνουνε το red buff. What the fuck Faker! Ο Canyon που πάει? Τι βλέπω? Τι βλέπω! Ο Duro είναι κοντά, ο Duro είναι κοντά. Δεν θα πετύχει τσάρν ποτέ, φίλε. Δεν θα πετύχει τσάρν ποτέ. Παιδιά, τι γκέιμάρα είναι αυτή. Τι βρωμόξυλο παίζουνε. Μπαίνει μέσα ο Τσόβι, κάνει ulti σε 4. Βαράνε δεξιά και αριστερά. Τα παίζουν όλα για όλα. Ο Canyon 40% HP μπήκε σε 4 άτομα. Ναι, οι Geng δεν έχουν damage. Αλλά οι Geng στα 4 items, σας είπα ότι το game είναι στο 35. Είναι τον Geng, τέλος. Γιατί ακόμα και ο Azir, tank να παίζει, θα κάνει damage. Εδώ ο Duros πεθαίνει. Δυνατό reset. Και η Ρούλα σε λίγο θα έχει τρίτο item. Εδώ βέβαια ο Kin επειδή αστοχεί, πεθαίνει. Αν το πετύχαινε θα ξέφευγε γιατί θα μπορούσε να έχει σκοτώσει κατευθείαν τον Ζιντζάο. Εδώ τι κάνει ο Canyon, πείτε μου τι κάνει ο Canyon εδώ, δείτε τον. Δείτε τον Canyon. Α, τον πέταξε μέσα. Τον πέταξε ο Ruler μέσα. Γι' αυτό πήγε έτσι, οκ. Όλα βγάζουν νόημα. Πάρτε τον. Αλλά παρότι τα AD carries είναι even στο gold, ο Guma έχει 3 items. Οκ, huge ότι έχει 3 items. Αχ, έχω δακρύσει. Τι γκέιμάρα είναι αυτή. Λοιπόν, αυτό, μόλις κλείσει το LDR, Ζάγια κερδίζουνε. Ή ακόμα δεν έχουν damage. Πόσο είναι η Κίλια, καλημέρα, boy. Ο Canyon είναι πολύ tanky. Είναι beefy boy. Μετράει κανείς τα charms του Faker. Έχει πιάσει 3. Okay. Είναι πιο ακριβό το build της Ζάγια. Ναι ρε, το Infinity είναι το πιο ακριβό item στο παιχνίδι. Τώρα πήγε 3 items. Αλλά το Infinity είναι το πιο ακριβό item για τα AD carries. Ωραία, τώρα εγώ πιστεύω ότι οι Geng μπορούν να φαϊτάρουν. Τσόβι 3 items, Ζάγια 3 items. Soul fight, έχουμε Soul. Αυτό το Soul για την D1 είναι insane. Γιατί μειώνει το damage που δέχονται. Και αν σκεφτούμε ότι οι Geng έχουν ακόμα. Δηλαδή το τέταρτο item θα είναι τεράστιο spike, αλλά αυτό το 10%. Είναι 10 ή 12. Τσάτ, είναι 10 ή 12% το damage reduction. Duro. Δεν έχουμε dash τώρα καν. Δεν έχουν dash τώρα καν, δεν είναι biased.
Yeah, they do need Chovy or Ruler. No one else. Oi, ούλτι! Έβγαινε τον Faker! Ο Faker μπήκε μέσα, τον πιάνουν με το charm. Αλλά καλή ούλτι από την Ρενάτα. Μπορεί να φύγει μακριά. Ο Faker είναι πάρα πολύ low. Μπαίνει μέσα. Ο Chovy κάνει ούλτι, δεν πετυχαίνει κανένα carry. Τώρα ο Chovy βάζει slow μαζί με τον Geng. Ο Geng είναι σε πολύ περίεργη θέση, αλλά ο Chovy είναι αυτός που θέλει να σκοτώσει ένα ακόμα auto-attack. Μπορεί να πάρει τον Guma. Ούτε καν! Οι T1 τους καθαρίζουν, μόνο οι Rulers ζωντανοί. Και δεν έχουν πάρει ούτε ένα kill με το πώς ξεκίνησε το fight. Φλασάρουν πάνω του. Ο Ruler είναι low. Featherstorm θα κάνει το flash, αλλά δεν πιάνει κι αυτός! Είναι όλοι κάτω! Free! 5-man ace! I'm shocked. I thought they were gonna actually look for the end. I've seen T1 do this a million times. Έβγαλε 8.500 damage ο Ruler, δεν μέτρησε. We go for Baron, we go for Soul as Geng. Bro, η Genji το Intara, nice! I think ends up being the game decider. This Renata has been such an incredible nuisance for Geng. Μόνο το Renata έπαιξε τεράστιο ρόλο εδώ. Δείτε, κανονικά είναι όλοι dead, αλλά δεν πήραν τίποτα. Τους λείπει ακόμα damage. Και η Ρούλα βαράει τον Doran, δεν του κάνει damage, φίλε. Αυτό είναι άρρωστο. Είναι άρρωστο, δεν κάνει damage. Just maybe you can stop the Baron, but instead, Ruler is just left alone, doesn't find the recall he needed. Φέρτε μου τον Doran πίσω, φίλε. Πω, αυτό το Sion μα λέγει είναι απίστευτο. Είναι turbo. Turbo. Chemtech Soul comes through for T1. They've been behind in gold the entire game, but that stops now. As it is over 4,000 the lead for them at this stage. Oh, the win streak of Geng. Yep, remember 18 games. Ωνε, αν δεν κερδίσουν τώρα, χάνουν το ρεκόρ τους. Δεν το σπάνε. Παιδιά, αυτό το build στον Chovy δεν είναι και πολύ Chovy. Αν το πετύχει, δεν θα ήταν το πετύχει. Βρίσκει 3! Chovy, what was that? Και η Ρούλα φάση damage. Μπορούν να κάνουν ζώνια, ο Faker είναι μέσα. Πεθαίνει σιγά σιγά από το βάση, Renata είναι κάτω. Συνεχίζουν να φαϊτάρουν. Ruler full HP, ο Duro μπαίνει μέσα. Στο hit knock που κάνουν είναι πάνω στα 3, κάνει πάρα πολύ damage. Ποιος, κανείς δεν έχουν carry. Τα δύο carries είναι dead. Ο Chovy μπορεί να βρει το δρόμο. Κυνηγάνε τον Doran, 4 άτομα πάνω στην πλάτη του. Duro περιμένει να κάνει κάποιο knock, κάποιο carry. Είναι αυτός που μαζί με την ομάδα του τρέχει μακριά. Μπορεί να κάνει το hookshot, πανέμορφο stun. Μπλοκάρει το chase. Αυτό ήταν μόλις 2 kills για την Genji. Μόλις 2 kills. Και χάνουν το tower. Δεν κερδίζουν πολλά εδώ. Παίρνουν κάποια shutdowns, ok. Αλλά θέλουν towers. Το boost, τη γωνία βρήκε, φίλε, και τα δύο carries. Super clean. Από τι πέθανε όμως μετά? Xin Zhao broken. Ναι, και ο Faker νομίζω έκανε damage με το revive. Απλά είπε βρήκα τον Βάρους και μπήκε. Ξέρετε τι είπε? Λέει ο μπρο παίζει σαν και εμένα. Αυτό είπε. What? Insane! Right, like now this means that they might give up a turret or two, they might fall behind, but that's not going to be enough to ensure that we are not getting an Elder Flip for our first game. Oh, that is what we need. And what Faker said was the situation isn't that bad. That's basically what he said. Α, είπε ότι δεν είναι και τόσο άσχημα. Κάνιον! Εντάξει, δεν έχει Elder. Δεν τον ήθελα έτσι κι αλλιώς. Εδώ νομίζω ότι T1 μπορούν να κλείσουν το game. Ένα καλό dive, ένα καλό spell να πετύχει. Μπορούν να κλείσουν το game. Oh. Ο Faker ακόμα δεν κάνει πάρα πολύ damage, φίλε. Γενικά και οι δύο ομάδες έχουν πολύ λίγο damage. Okay. Ο Faker δεν έχει damage. Ο Chovy δεν έχει damage. Οι junglers, άντε κάτι κάνει ο Xin Zhao. Το planers, ο Geng είναι κουτσός, δεν έχει πετύχει Q εδώ και 10 χρόνια. Ας το χείτο μιλικιού. Το αστείο είναι πως όντως κάθε charm είναι kill. Αν και ο Duro έχει μιχαλάκι.
inhibitor waves pushing into Geng. Ρούλα 4 items. Αλλά και ο Γκουμαγιούση 4,5. Έχει βγάλει Jaxo. Πάει για GA, Thirster, ό,τι θέλει. Είναι πολύ δυνατός ο Γκούμας. 8-4-6. Είχε κακό, όχι κακό early game. Δεν ήταν τόσο μέσα στο παιχνίδι στο early game, αλλά το έχει βρει και με το παραπάνω. Επίσης ο Τσόβι τώρα ψάχνει gold γιατί θέλει ζώνιας πριν γίνει ο Elder. Okay. Ο μόνος ο σκοπός είναι να βγάλει ζώνιας πριν τον Elder και μπορούμε να παίξουμε ένα πολύ even fight. Hello Nelux, καλημέρα. Έχουμε 4 λεπτά ακόμα και καλημέρες, παιδιά, μετά τέλος. Το έχει. Αυτή είναι η ερώτηση, το έχει. Καλημέρα, Τσαράμι. Φτάνει, σε πολλούς είπα. Θα πούμε καλημέρες μετά, τώρα έχουμε game. Ζόρις τελευταίος. Ο Τσόβι δεν ξέρω ρε φίλε ποια είναι η σκεπτική του. Να του στείλουμε τα μήνυμα να το ρωτήσω. Elder σε 45 δεύτερα. Δεν έχει gold, παιδιά. Πρέπει να είναι πολύ κοντά όμως, γιατί στο fight είχε 300 gold. Είχε 300 gold. Και έχει ώρα από το fight. Οπότε λογικά wave και ζώνιας. Δεν ξέρετε πόσο σημαντικό είναι. Αν ο Τσόβι δεν έχει ζώνιας, δεν μπορούν να παίξουν Elder. Κάνει recall. Κάνει teleport. Ο Canyon δεν έχει 16, αλλά τώρα ό,τι και να θέλει είναι αργά. Οι άλλοι δεν έχουν GA. Δηλαδή, όσο σημαντικό είναι το Ζώνιας, ο Owner και ο Γκουμαγιούση δεν έχουν GA. Okay, είναι τα δύο πιο σημαντικά αντικείμενα για αυτούς για να παίξουν το fight extensively. Δεν το έχουνε και τώρα ο Kin πάει για το flank, καλείται πάνω σε ward. Τον ξέρουν όσο τους ξέρει. Ο Doran χάνει το μισό του HP, είναι flip. Είναι Elder flip! Ποιος? Ο Σκάρνερ! Το πήρε ο Σκάρνερ, μπαίνουν μέσα. Ο Ντούρο θέλει να βρει τον Faker. Faker είναι dead, μπαίνει μέσα. Ο Γκουμαγιούση κάνει το δικό του flash. Θα σάρει πάνω το Kin. Μπορούν να πάρουν το kill. Είναι το ace. Είναι το ace για την Genji. Μόνο ο Doran ζωντανός τρέχει μακριά. Του κάνουν teleport μπροστά στα μούτρα. Θέλει να πάει να πάρει το wave για να μην λήξουν το παιχνίδι. Τον κάνουν slow πριν φτάσει στο wave. Τον τραβάνε πίσω. Μπορούν να πάρουν και αυτό το kill. Η Genji με κάποιο τρόπο βρίσκει τον Elder. Και μαζί με τον Elder wave, ace και πάει mid. What? What? Elder flip! Και δεν μπορούσαν να τους σταματήσουν. GG, game ένα. Bro, θέλω άλλα 2 τέτοια. Δώστε μου άλλα 2 τέτοια, σας παρακαλώ. Είναι το μόνο που χρειάζομαι. Το μόνο που χρειάζομαι. GG. Holy fuck. Ezreal. Είναι θα πάρουν Jhin σε αυτό το wait. No way. Δεν παίζει να πάρουν Jhin. Αν πάρουν Jhin δεν έχουν τίποτα. What? I feel like Galio does more damage than he ever used to. Well, that and also with Galio, you can go a lot of different builds, right? You can go more damage heavy. Δεν ξέρω τι γίνεται. Το μόνο που μου περνάει από το μυαλό είναι πως κάτι είναι flex. Ότι ο Pantheon μπορεί να είναι support. Okay, και θα πάρουν στο jungle κάτι που κάνει damage. Γιατί είναι 3 tanks με Jhin. Και πάρε Ash Brom στο κεφάλι. What the fuck is this? Μπορεί να είναι support. Παιδιά, τώρα δεν μπορεί να είναι support όμως. Θα είναι πάνω σε Brom, είναι δύσκολο. Θέλω να δω το λοκάρι. Θέλω να δω το λοκάρι. Παιδιά, είναι 4 κρέατα
Και ένας Jin. Πώς κερδίζει Geng? Κυρίες και κύριοι, Game 2 ανάμεσα στις δύο παντοδύναμες ομάδες του LCK. Θα είναι πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι. Θέλω να δω την T1 να κερδίζει για να πάμε σε Game 3, γιατί σε Game 3 θα γίνει χαμός στο stream, ξέρουμε πώς πάει. Προλαβαίνουμε σήμερα, έχουμε χρόνο, άπλητο χρόνο. Η Χλέ που είναι από το Κατάρ. Ποια είναι η Χλέ? Geng T1. Καλησπέρα Νίρο, πρώτη φορά σε live, αλλά αγαπάω το YouTube κανάλι. Paid comments! Hello Costa, welcome. Ήρθες κυριολεκτικά στην καλύτερη σειρά που μπορούσες να έρθεις. Ο Έγκουμα έκανε ghost, Phase Rasoduro επειδή παίζει versus Brom. Οκ, versus Brom ο Alistar δεν μπορεί να παίξει Aftershock γιατί σκοπός του δεν είναι να κάνει combo και να κάτσει μέσα, είναι να κάνει combo και να πάρει το movement speed. Ή να κολλήσει ή να τρέξει μακριά από τον αντίπαλο. Γιατί έκανε ghost. Αν είδα καλά, ο Jim πήρε W και πήγε να τον κάνει root, οπότε άνοιξε ghost για να μην φάει root. Κάπως έτσι. Η Geng πάει πολύ καλά σαν ομάδα. Πρώτο Wukong για τον Honor. Απλά, να σας πω κάτι. Νιώθω πως εδώ η Geng δοκιμάζει κάτι. Έδωσε τον Rumble δωρεάν, ενώ μπορούσε να δώσει την Gwen. Ή να απλά να ανταλλάξουν αυτά τα δύο. Δίνει τον Rumble for free. Και πικάρει περίεργα picks τα οποία την κακάρουν. Κάτι δοκιμάζει. Γιατί μπορεί απλά να έσπασε το ρεκόρ της και να είναι σε φάση «OK, πάμε να δούμε αν δουλεύει αυτό». Γιατί θέλω να θυμηθείτε, στο προηγούμενο game η Geng έσπασε το ρεκόρ της. Οπότε θέλει να χάσει για να μην ανεβάσει κι άλλο το ρεκόρ για να το ξανασπάσει του χρόνου. Insane στρατηγική αυτή, Αυτό ξέρετε ότι είχε γίνει. Κάτι με τους Ολυμπιακούς Αγώνες, δεν θυμάμαι ακριβώς πώς πήγαινε, αλλά έλεγε ότι αν σπάσεις το παγκόσμιο ρεκόρ σε αυτό το άθλημα, παίρνεις 200 χιλιάρικα. Ωραίο flash. Και ήταν ένας τυπάς όπου ποτέ δεν έπαιζε 100% και έσπαγε συνέχεια το δικό του ρεκόρ, συνέχεια, και μάζευε λεφτά. Δηλαδή ήταν 18 δεύτερα, το έκανε 18,3 και μετά το έκανε 18,6. Άλμα εις ύψους, δεν θυμάμαι ακριβώς την ιστορία πώς πήγαινε, αλλά έσπαγε το δικό του ρεκόρ και μάζευε λεφτά. Μπαλαούρα, αυτό δεν το ήξερα. Ο Ντουμπλατής το έκανε αυτή την περίοδο. Α, τώρα γίνεται, οκ. Μας βλέπουν ενημερωμένους. Μπορεί αυτό να κάνει και η Geng. Το matchup στο mid πώς πάει. Φαντάζομαι ο Orianna στην αρχή δεν μπορεί να παίξει κανένα melee versus Orianna. Οπότε εδώ είναι μέχρι να βγάλει κάποιο magic resist στο Chovy και να τσιζάρουν με τον Pantheon. Πάει bot χωρίς να κάνει recall. Αλλά σίγουρα η Orianna στα πρώτα levels πρέπει να πιέσει και μετά να παίξει λίγο πιο προσεκτικά, γιατί το Γκάλιο Pantheon έχει kill pressure στην Orianna, το Wukong Orianna έχει, αλλά όχι πολύ μεγάλο kill pressure πάνω στον Γκάλιο. Ειδικά αν πάει τα tank items. Γιατί βλέπετε, ο Chovy τώρα τρεϊντάρει HP για να πάρει minions, που είναι η κλασική θυσία. Αλλά το παίζει ωραία. Kendras Greatness, thanks για το follow boy, welcome. Δεν έχω φωνή, πεθαίνω. Πούς ρε ο Outlaw, τι κάνουμε boy. Είναι 12.30, δεν έχουμε και καλές μέρες. Αυτή την εβδομάδα χάνω τη φωνή μου, έτσι. Θέλω να είμαστε έτοιμοι. Φίλε ο Chovy, βλέπετε όμως πως το παίζει το matchup. Τρεϊντάρει πολύ καλά γύρω από τα minions. Επίσης, παιδιά, fun fact, για όσους ενδιαφέρεστε για EMEA Masters,
έχουμε τελικό HLL, τελικό 1 Ιουνίου και 3 Ιουνίου είναι η πρώτη μέρα EMEA Masters. Οπότε βλέπουμε τελικό, γυρνάμε σπίτια, κοιμόμαστε καλά στις 2 και 3 έχουμε cast. Και για τους λάτρες του ευρωπαϊκού League of Legends. Και στο EMEA Masters θα έχουμε 2 ελληνικές ομάδες, έχουμε Πανούλη και Comp, έχουμε The Rock με την KC, λογικά θα έχουμε Los Ratones. Έχουμε content. By the way, το Ornn vs Rumble είναι πάρα πολύ αστείο matchup, γιατί υποτίθεται πως ο Rumble δεν χάνει από τίποτα, αλλά το Ornn στο level 6 έχει kill pressure. Δηλαδή εδώ, αν αυτό το Scuttle το πάρει ο Canyon, που το πήρε, δεν πήρε level. Αυτό είναι super unlucky. Γιατί αν βλέπανε, αν ο Wukong έβλεπε ότι ο Canyon έπαιρνε 6, ο Doran εδώ πέρα δεν μπορούσε να παίξει όπως παίζει. Θα έπρεπε να παίξει πίσω αυτόματα, γιατί χάνανε, πεθαίνανε. Βλέπετε, ήδη κινδυνεύει. Wait, είναι dead. Flash. Οκ. Ενώ αν είχε 6 θα κάνει flash το ulti του Pantheon, θα έτρωγε ulti από τον Ornn, θα πέθανε. Αλλά ο Canyon πάλι δεν πήρε 6. Πώς θα πάνε στο LFL, τα παιδιά πάνε πολύ καλά. Είναι KC και Mate στο Winner Finals. Από HLL, Team Phantasma, Game Space και Insidious είναι στο top 3. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε λίγο lock-in εδώ, γιατί το Ashbrom που σάρει, περιμένουμε ότι το Ashbrom θα είναι μπροστά. Το Jin δεν μπορεί να περάσει την damage πάνω στον Brom, είναι τόσο δύσκολο, γιατί αυτός απλά σηκώνει την πόρτα, σε μπλοκάρει με τον τοίχο του και χάνεις το τέταρτο. Χάνεις πάρα πολλά πράγματα. Και η Ash, δείτε τον buy της, η Ash έχει BF μπότες. Super buy. Που βρίσκονται για HLL, ακόμα δεν έχουν βγει online, αλλά από τα Village. Έχω mods στο chat. Mods, όποιος ρωτάει για HLL μπορείτε να απαντάτε, να βοηθάτε. Για να κάνουμε focus και στο game ταυτόχρονα. Δεν έχω mods νομίζω. Αυτός είναι εδώ Radiant. Καλό ulti. Αβατάριος είναι η στιγμή σου, δείξουμε ότι αξίζεις. Χάσαν το ulti, τους βλέπουνε, ο Wukong είναι στα Voids. Τα Voids για την D1 παίζουν μεγάλο ρόλο γιατί οι Geng είναι 5 μιλί που δεν έχουν sideline pressure. Arrow. Τον έκοψαν. Τον έκοψαν, πήρανε 2 Voids και παίρνουνε και τον Δράκο. Κάνουν που πας. Ward, γιατί κάνουμε teleport! Γιατί κάνουμε Ward! Λοιπόν, chat, Ward ναι ή όχι? Ο Canyon μπαίνει, κλέβει το Δράκο, δεν ξεφεύγει παρόλα αυτά. Αλλά τους μαζεύει το Drake. Ο Ruler ακόμα δεν έχει damage. Βλέπω τα items που έχουν οι Genji και φρικάρω. Δείτε top. Δείτε mid. Δεν υπάρχει early game damage. Δεν υπάρχει. Παίζεις με τα base damage των χαρακτήρων σου, αλλά έχεις τόσο πολύ CC, αλλά όχι ποιον να πατήσει πάνω. Όχι παιδιά, είπαμε αν πάει 0-2 κάνω backflip. Έμπαινε. I thought you did a silly. No. I do that often though, so that's fine. This Canyon was just saying that it's probably fine. Got the Drake worth. Yeah, Genji in this game is really embodying the... Okay. Yeah, just, I don't know, wait until we have like 2 items and then we can maybe play the game. Chobi's under the turret. Okay. Αν πετύχει αυτό ήταν flash. Είναι πάλι, είναι flash. Gonna get hit by the last one as Chobi flashes for it and shuts down the goat. And also had a cow waiting at the wings. It's good, he's dead. Not the ability, but just
Κοίτα, όταν είσαι στο choke, όταν είσαι εδώ μέσα, δεν μπορείς να αποφύγεις το τέταρτο. Είσαι αυτόματα, σε πετυχαίνει αυτόματα. Οκ, οπότε νομίζω πρέπει να φλασάρει το τέταρτο. Πώς το βλέπουμε το game? Αυτό πρέπει να πάει 1-1. Οκ, πρέπει να πάει 1-1 για να έχουμε game 3. Για το απόλυτο τέντομα. Οκ, αυτό είναι πολύ καλό για τον Γκάλιο. Γιατί τώρα ο Γκάλιο βγαίνει 300 gold μπροστά και θα κλείσει το item του νωρίς. Και το πρόβλημα είναι ότι αν ο Γκάλιο κλείσει το item του, με level 5 Q και το item δεν κάνει one shot τους μάγους. Πρέπει να κάνει one shot τους μάγους και γενικά one shot το wave. Έκανε predict Κέρια το flash, λέω να σώσει ο Κάνιον. Καλά, αν ζούσε ο Κάνιον από το δράκο θα ήταν άρρωστο. Κέρια έχει ένα ward εκεί. Unlucky. Ρε, σας το λέω σαν ειδικός αναλυτής και παρουσιαστής του παιχνιδιού League of Legends, δεν ξέρω πώς η Geng κερδίζει. Δεν το βλέπω, ρε φίλε. Versus Rumble Wukong Orianna. Δεν το βλέπω. Δεν μπορώ να το δω. Αν αυτό το draft γινόταν στο HLL, θα κάναμε 20 λεπτό podcast γύρω από τους Έλληνες coaches και τη χρησιμότητά τους μέσα σε μια ομάδα. Αλλά είναι η Geng, οπότε δεν ξέρω, ρε φίλε. Αλλά βέβαια τον Trust μου λέει ότι έχει παίξει ποντάκια στο Twitch. Αυτό νομίζω εννοεί, παιδιά, ποντάκια στο Twitch. Δύο είναι για Geng. Αυτό είναι το δικό μου prediction. Απλά τα items για τα tanks έχουν βγει εύκολα. Βλέπω ότι ο Ornn είναι even, ο Γκάλιο είναι even. Ο Jhin είναι even που μου κάνει εντύπωση. Η assist τον βοήθησε αρκετά με τον gold που πήρε για να μείνει καλά στο matchup. Με την As να πηγαίνει για το Yuntal. Σιγά σιγά. Οπότε διαφορές δεν έχουν δημιουργηθεί. Βλέπουμε κυριολεκτικά ένα dead even παιχνίδι με τον Δράκο να είναι στη Geng, τα Voids να είναι στην T1. Σαν λέω, τα Voids μπορούν να λειτουργήσουν. Γιατί δεν έχουν sideline pressure Geng. Πρέπει να καταλάβουμε ότι έχουν tanks και το μόνο που μπορούν να κάνουν τα tanks είναι wave clear, αλλά είναι πολύ πιο σημαντικό αυτή να είναι μέσα στο fight. Γιατί η Geng, το comp το οποίο έχουν είναι σαν ένα μεγάλο puzzle. Okay, όπου αν βγάλεις το ένα κομμάτι, το puzzle δεν είναι ποτέ ολοκληρωμένο και χρειάζονται όλα τα κομμάτια για να παίξουν teamfight. Ενώ από την άλλη T1 λειτουργούν πολύ καλύτερα σαν μονάδες με αυτό που πήρανε, παρότι το teamfight τους είναι παντοδύναμο. Ή το Wukong, στα 3 items. Το Wukong, το jungle. Κάνει μπάλα τον οποιονδήποτε. Προτράκτορ, αυτό σχολιάζουμε τώρα. Επίσης, επειδή έχουν πάει Magic Resist και τα δύο tanks που έχει η Geng, ο Wukong με το Q Armor Shred μπορεί να βοηθήσει την As να κάνει πάρα πολύ damage. Wukong, Q Cleaver και είναι ο θεός του game. Ο Orianna έχει cooldown botes, έχει το Seraph στο οποίο στακάρει. Mountain Drake, όπου είναι καλός αν το έπαιρνε η Geng, τώρα το κάνουν deny. Και θέλουν Regen Soul. Αν πάρουν Regen Soul είναι τόσο καλό. Cloud. Είναι κακό το Cloud εδώ. Είναι καλό στο Wukong. Είναι καλό στην As. Στο Rumble depends πώς θα παίξει το ulti. Σίγουρα θέλανε το Regen παραπάνω. Okay. Νομίζω πως το Soul αυτό βολεύει την T1. Πήγαμε με κάποιο τρόπο από το καλύτερο game που έχουμε δει 1-1 στο 15. Ίσως το πιο relevant Soul. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το Cloud Soul. Το Cloud Soul πιστεύω πως είναι ένα από τα πιο underrated Souls στο παιχνίδι. Αυτό που δίνει, η δύναμη που μπορεί να δώσει σε ένα comp, είναι movement speed και το movement speed είναι από τα πιο σημαντικά stats στο game. Γιατί πρέπει να θυμηθούμε ότι έχει φάει nerf σε κάθε αντικείμενο και είναι και το πιο δύσκολο stat για να αγοράσεις.
Και το παίρνεις και με το παραπάνω. Επίσης, Lamper, thanks για το follow boy, welcome. Movements είναι εκτός fight και εκτός fight και εντός fight. Όταν κάνεις ulti παίρνεις movement speed, παίρνεις ένα ghost. Σκοτώνει η Άστα, tanks. Cleaver. Λοιπόν, ακούστε με λίγο. Wukong βγάζει Cleaver. Ο Rumble πρέπει να βγάλει το Bloodletter Scares για να βοηθήσει την Orianna να κάνει damage. Bloodletter Scares στο Rumble, μην δω κάτι άλλο σας παρακαλώ. Οκ. Και μετά ο Keria πηγαίνει Abyssal Mask. Έχουνε full items να βγάλουν. Είναι turbo, μπαίνει μέσα Panther. Θα το κάνουνε γιόγκης, Καλό Shockwave. Πολύ δυνατό Shockwave. Αλλά πιάνουνε τον Honor. Ο Honor είναι κάτω. Και θα πάρουνε και το Herald. Ο Doran πάει να τους ψήσει, αλλά τον πετάνε μακριά από τον barbecue. Και πεθαίνει ο Chovy, μπαίνει μέσα ο Canyon. Το Herald κάνει spawn. Τι έκανε, ρε! Τόκιο! Τι έκανε ο Canyon! Και στο mid! What? Ο θεός του game! Ο θεός του game! Τι έκανε! Oh my god, αν ξέφευγε θα τα πάθαινα όλα, ok. Θα τα πάθαινα όλα. Oh my god! Content creator! Το game ήταν derby. Λοιπόν, παίρνει το Herald εδώ. Το κάνει κατευθείαν spawn. Καητάρει μέσα στο pit. Πηδάει μέσα στο Herald. Δριφτάρει. Έχει την επιλογή να ζήσει ή να πάει για το πρώτο tower στο παιχνίδι. Παίρνει το πρώτο tower. Θα πάρει το flash του Keria. Πάμε να το δούμε από το δικό του POV. Τους κάνει και emote. Τι πειράζει, Απίστευτος. Απίστευτος. Αυτό με το Herald είναι ένα mechanic το οποίο δεν έχει εξερευνηθεί πιστεύω αρκετά ακόμα στο League of Legends. He also, like, he said two things. He said, I got in, and then he said, can I charge turret? And I imagine his teammates are like, lol, sure. Because he did. We don't have full You know what this is? What we his. just witnessed is the bad influence of Lahens on this team. That's what that was. Oh god, the lingering Lahens. The lingering Lahens, Atlas. Παιδιά, ο Geng πηγαίνει το Ghostblade Rapid Fire Cannon build σε αυτό το παιχνίδι. Χρειάζονται ο Geng να βγάλει damage για όλους τους άλλους, για τους viewers από το σπίτι. Τα πάντα. Τείχος ανέβει κόβει το Herald. Ναι, κάθε τείχος κόβει το Herald. Four more minutes without action, which we won't because the dragon is spawning. Oh, then you'll tell us? Yeah. Oh, that's very But cool. it's not like a secret. You're building this up to be way too much stuff, Atlas. This anxious Yumi coming out from Canyon is just, it's really, it's getting more and more poignant as the game goes on. Keen and Faker both have TP available. Ults are there as well. Oh dear. Oh, that's a lot of damage on Guma. Τότε με Archangel. Δεν ξέρω αν είχες καλύτερο item σε αυτό το game. Archangel, κοίτα, μπορούσε να πας και Rod of Ages. Γιατί το Rod of Ages είναι καλό versus tanks. Όσο κάνει spells χιλάρις. Τα spammers πάρα πολύ. Πάνε για dive στο top, θυσιάζουν τον Δράκο. Πάνε στον Faker. Ω, κακό flash! Βλέπετε ποιο είναι το θέμα με την Geng. Η Geng είναι η ομάδα που όποτε λέμε μακροκινήσεις, βλέπεις μακροκινήσεις. Σου λένε, δεν μπορούμε να φαϊτάρουμε bot, πάμε να τσιζάρουμε top. Αυτό με τον Atakan θα μου πεις, Νίρο, τι γίνεται. Θα σου πω, περίμενε. Με τα tanks τώρα θα μπει μέσα, ο Chovy δεν πεθαίνει. Θα κάνει TP ο King. Απλά ο Canyon, ρε φίλε, είναι στη Γουαντεμάλα. Ωραία, θα πέσει ο Atakan και μετά έχουμε fight. Πόσοι θα πεθάνουνε.
Το τραμπολίνο, τους πιάσαν όλους. Θα ξεφύγουν όλοι. Εντάξει, πάρτε τον Doran, δεν τον θέλαμε έτσι κι αλλιώς. 3 kills για Δράκο και Άτακαν. Δεν είναι και το χειρότερο trade. Οκ, θέλω να πω πως δεν είναι και το χειρότερο trade. Πώς δουλεύει αυτό το combo? Τους πιάσανε με τα πάντα, έτσι. Τους πιάσανε με κάθε spell που παίξανε. Το flash δεν ήταν κακό, όντως. Φίλε, ο Faker, ενώ έχει κάνει τρομερά παιχνίδια μέχρι τώρα, τρομερά παιχνίδια, σήμερα όντως δεν είναι η καλή μέρα για αυτόν. 4-man taunt σε 4-man knock-up. Σε 3-man, ο άλλος είναι dead, sorry. Έχετε το backflip. There are a few tanks. I don't think that necessarily means you just put it in the river. No, I mean, ideally, I think if you put it on Ruler, because he actually was running the big damage sources there, right? Yeah. Could have been a difference maker. Τι έκανε ο Doran? Walks it off, and then the tank still kind of. Don't flame the goat. We're still relatively early in the game. It's not like Ornn and Galio are. Παιδιά, σας είπα, ακούστε με λίγο, σας είπα. Θα βγάλει item ο Doran, θα βγάλει Cleaver ο Wukong, θα βγάλει item η Rihanna και η T1 κερδίζει. Trust me. Απλά πρέπει να είναι blood letter scarce αυτό που θα βγάλει ο Doran. Άποψη για τραγούδια αστρίας που κέρδισε ήταν GOAT, ήταν το καλύτερο τραγούδι με διαφορά στο Eurovision. Με διαφορά. Θα το βάλω μετά να τα ακούσουμε, το ξέχασα. Flash γιατί... Όπα ρε, οι Avengers! Πώς σκάσαν έτσι στο bot! With the Cloud Rift, though, it does mean that Genji have extra maneuverability to get back around if they would like to. Vision going down, where they can find it. I've really liked Canyon. Η Flash, καλά έκανε και Flash, ρε, ήταν dead. Πήρε ulti από Kin, ulti από Canyon, TP από Chovy για ένα Flash. Not bad. He's fine, he's okay. Duro's on the flank. He is. They know. He's... Who's on the flank? Αυτό πρέπει να παίρνεις να είναι ulti. Αυτό είναι ulti. Βλέπετε το phase rush value. Εδώ αν είχε equalizer ήταν turbo, αλλά πήρανε flash Alistar. Και το flash Alistar είναι πολύ σημαντικό cooldown, γιατί τώρα δεν έχουν τον φόβο ότι μπορεί να μπει από μακριά, βέβαια, εντάξει. Ornn ult υπάρχουν πόσα πράγματα. Αλλά κερδίζουν χρόνο. Τον χρόνο που λέγαμε η T1. Η άστη items θέλει. Θέλει σίγουρα LDR. Μετά LDR Infinity. Το game ήταν καλό, το game ήταν τρομερό. Θαυμαστικό YouTube, το Game 1 θα ανεβεί στο YouTube για όσους δεν το είδανε. Special Game 1 κατευθείαν πάνω, πρέπει να το δείτε, ήταν πολύ δυνατό. Upgraded bots για τον Guma. Φοβάμαι με το πόσο damage θα περάσει. Θέλει γρήγορα last whisper. Borg δεν θέλει. Το Borg είναι κακό versus... Λοιπόν, θα σας πω κάτι, θέλω να το θυμάστε. Το Blade δεν είναι καλό versus tanks. Υπάρχει αυτή η ψευδαίσθηση. Το Blade είναι καλό versus bruisers. Γιατί όσο παραπάνω armor έχει ένα champion, τόσο λιγότερο damage κάνει το Blade. Οπότε οι bruisers πηγαίνουν μόνο HP, τα tanks πηγαίνουν και armor. Π.χ. τώρα στον Chovy θα έκανε πάρα πολύ damage, αλλά ένα armor item να βγάλει ο Chovy, το Blade χάνει τη δύναμή του. Και βλέπω ότι έχει μπόλικο armor ο Kin, έχει armor ο Canyon, ο Chovy μπορεί να βγάλει και αυτός αν θέλει. Είναι μεγάλο commitment τα gold που δίνεις για το value που θα πάρεις πίσω σε ένα τέτοιο comp. Πολύ καλύτερα LDR. LDR με κλιβεράκι στο Wukong θα κάνεις damage.
Void θα βγάζει την όρη. Σας λέω, παιδιά, διαφωνώ και με το δεύτερο item που έβγαλε ο Doran. Πρέπει να έχει βγάλει ήδη το... Πρέπει να βγάλει τρίτο Blood Letters. Για να βοηθήσει την ομάδα του. Και ο Wukong τώρα πρέπει ή ο Wukong ή ο Braum να βγάλουν Abyssal Mask. Το Blade νικάει Heartsteel. Το Blade στον πάρει το Heartsteel. True. Force Sky, thanks to the follow, man. Είμαστε best of 3, best of 3. Αν κερδίσει η Geng τελείωσε. Η Rule, ρε, είναι πολύ μπροστά η Geng όμως. Η Rule έχει 3 items. Η Rule κάνει πολύ ζημιά. Θα το κουβαλήσει μόνος του. Δεν έχει items. Η As έχει 2 items. Δεν μπορεί να κάνει damage με αυτά. Ακόμα δεν μπορεί. Τώρα αν σου έχω πει ότι σε εμπιστεύομαι. Αλλά είναι αργό. Είναι πολύ αργό το game. Από την άλλη, αν οι Genji πάρουν Baron, το μόνο play που έχουν είναι να σε dive-άρουν. Πρέπει να κάνουν dive μέσα στο tower σου και να σε σκοτώσουν έτσι. Που παίζει να μπορούν. Ωραία, Last Whisper είναι εκεί για την As. Τουλάχιστον έχει Last Whisper. Penetration για την Orianna. Τώρα βγαίνουν τα αντικείμενα, Μπαίνουνε στο spike που λέγαμε. Θέλουν ακόμα... Τσάτ, να πούμε 35 για άλλη μια φορά. 35 είναι πολύ, μπορεί να πούμε και 30. Μπορεί να πούμε και 30. Τροπάρεις το Δράκο. Ο Δράκος που βγαίνει σε 2,5 δεν σε ενδιαφέρει καθόλου αν είσαι ET1. Σόβι, μη χάσεις HP και μαλώσουμε. Hello, Αντώνη, καλησπέρα, καλησπέρα. Μπορεί να τον χαιρέτησε ήδη, δεν θυμάμαι καν. What I'm going to go with. I feel like a Spectre is an upgrade to a Ghost. Is it an upgrade to a Ghost or are they both just Ghosts? Αρχίζω και φοβάμαι. Ότι εκτός από να παίζουμε heal, ναι. Σε lanes στα οποία δεν υπάρχει kill pressure, παίζεις support με heal. Αυτό έχω καταλάβει τουλάχιστον. What's worse than a Spectre, Banshee? I mean, that's just a specific subset of ghosts, right? That's what I was thinking. Like, am I just like recategorizing? I don't know. I guess it sounds cooler. So it's an upgrade of... Δείτε το Geng, έχει βάλει παγίδες γύρω-γύρω από τον τοίχο. 1000 gold μπροστά. 1400 ο Pantheon, 1000 ο Γκάλι, 1300 ο Geng. Upgraded item ο Geng. Η διαφορά στο gold είναι 7.000 με τα upgrade. Μην σας πω 8. Ο King είναι level 17. Το Ornn μου είναι ο θεός του game. Εδώ είναι το fight! Φέικα. Έρχεται το teleport και είναι ο καλός μας. Ο Rumble πηγαίνει void staff. Ο Rumble πηγαίνει void staff. Γιατί? Wait, γιατί? Γιατί δεν πάει κι άλλη μάσκα? Είμαι τρελός. Κάνουνε Baron με 4 tanks. Με 4 μιλί, συγγνώμη. Παιδιά, είστε doubters. Εγώ σας λέω ότι T1 κερδίζουνε. Παίζουνε patch με buff mage items, όχι. Το LCK αλλάζει patch την επόμενη εβδομάδα. Ο Braum κερδίζει! Ο Braum κερδίζει! Nice! Ένα βήμα, σιγά σιγά φίλε, σιγά σιγά γίνονται τα βήματα. Υπάρχουν και τα Ornn upgrades τώρα. Παιδιά, έχει δώσει 5 Ornn upgrades. Έχει δώσει upgrades σε όλους. Οπότε, ό,τι βλέπετε, συν 5 χιλιάρικα. Ouch.
especially when he does have this build that's going to be legitimately able to do damage. Dean is on a flank angle on the horn. T1, δεν θέλουμε το Δράκο. Πάμε να παίξουμε για top tower. Πάμε να παίξουμε για top tower. Well, Keria isn't putting it up, but that does mean he's taking a lot of damage. Yep, and he can't put it up, right? Especially not with Keen out of vision. Gonna get breathed on here by Θέλουν να τους κάνουν 5v5. Δεν είναι λίγο παρανοϊκό αυτό? Κάνιον. Κάνιον. Το τρόλαρε λίγο Κάνιον εδώ. Τσόβι. Αλλά του μπλοκάρουν το ulti. Μπλόκαραν το ulti on. Μπαίνουν μέσα στον Doran. Δέχεται σφαίρες στην πλάτη. Το Shockwave. Το κάνει ζώνια στο Τσόβι, αλλά δεν είναι πάρα πολύ healthy. Ο Honor μπορεί να παίξει το fight με τον Κάνιον. Πέφτει κάτω ο Τσόβι. Κάνει πάρα πολύ damage στο Faker. Αλλά και ο Γκου μας βαράει. Μπορούν να πάρουν το kill. Γκάλιο down. Έχουν χάσει το Δράκο, αλλά παίρνουν το kill. Πολύ περίεργο fight. Και είναι fight το οποίο η Geng επέλεξε να παίξει περίεργα. Γιατί φλάσαρε. Ο Κάνιον μπήκε μέσα, φλάσαρε έξω. Ο Τσόβι φλάσαρε τον τοίχο. Ο Κιν φλάσαρε τον τοίχο. Χρησιμοποίησαν τα flash τους. Συγγνώμη, ο Κιν δεν ήταν που φλάσαρε. Αλλά χρησιμοποίησαν τα flash τους. Βλέπετε, πρώτο flash είναι εδώ. Ο Κάνιον μπαίνει και βγαίνει. Μόλις έρχεται, οπότε μείωνε ένα flash. Και μετά ο Τσόβι για να κάνει initiate δεν κάνει ulti, κάνει flash. Οπότε κι άλλο flash κάτω. Ο Κιν το έκανε για να ξεφύγει. Close, πολύ close. Και η As τώρα μπορεί να βγάλει κάποια αντικείμενα. Fake 3 items, η διαφορά στο gold έχει πέσει ρεαλιστικά. Η As ακόμα γαργαλάει, αλλά στο επόμενο item, ή όπως λέει και ο Δρόγος, η As τους μασαζάρει. Καινούρια αυτό, καινούρια έκφραση. Faker τρυπάει, δεν κουρεύει. Τι θα πει αυτό? Οχ, τι ωραίο γραφικάκι αυτό, ρε. LDR, η ρούλα. Wait, what's happening? What is happening? I'm going in. Τον έκλεψε, γαμώ το Δία! Αφού θέλουν να χάσουν, ρε φίλε, εγώ τι να κάνω, γιατί κάνουνε πάρον? Παιδιά, τους έχει κλέψει τα πάντα. Honor, κρύψ τη γυναίκα σου, την αδερφή σου, δεν ξέρω κι εγώ, έρχεται το Canyon, φίλε, θα σου πάρει τα πάντα. Τελείωσε. Δεν μπορώ. Δεν γίνεται. Το είχαν γυρίσει, είχαν τα items. Ήμασταν στο power spike. Ήμασταν στο power spike. Τους κέρδισαν. Τους κέρδισαν με αυτό το έκτρωμα. Δεν ξέρω πώς χάνει η Geng. Οκ, θα είμαι ειλικρινής, η Geng δεν ξέρω πώς θα χάσει games. GG, 2-0. Σίνεμα. Κάποιος να μου πει πώς η Geng χάνει.